Τα βραβεία VET Excellence Awards Greece 2024 διοργανώθηκαν για πρώτη φορά στην Ελλάδα και στην 88η ΔΕΘ. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία του Ελληνογερμανικού Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου σε συνεργασία με το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Ελλάδος. Αξίζει να σημειωθεί ότι το έργο VET Excellence χρηματοδοτείται από το Ομοσπονδιακό Υπουργείο Παιδείας και Έρευνας της Γερμανίας. Αφιερωμένος κυρίως στις εταιρείες που εμπλέκονται στην υλοποίηση προγραμμάτων επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης και πιο συγκεκριμένα σε προγράμματα μαθητείας στην Ελλάδα. Γι' αυτό και οι άνθρωποι που συμβάλλουν σε αυτήν την μαθησιακή κατάρτιση πρέπει να βραβεύονται. Είτε είναι οι επιχειρηματίες, είτε είναι οι εκπαιδευτές. Αυτό θα κάνουμε εμείς σήμερα εδώ. Θα γνωρίσουμε και θα βραβεύσουμε αυτούς τους ανθρώπους που επενδύουν, συμβουλεύουν το ανθρώπινο δυναμικό και δημιουργούν αυτή την επόμενη μέρα της ανάπτυξης. Γιατί, όπως λέμε, δεν είναι αφηρημένη έννοια. Την έναρξη της τελετής ανέλαβαν με έναν σύντομο χαιρετισμό διακεκριμένοι εκπρόσωποι κοινωνικών φορέων, καθώς και εκπρόσωποι της γερμανικής και ελληνικής κυβέρνησης, μεταξύ των οποίων ήταν και ο κύριος Κεμ Οσδενμιρ, Ομοσπονδιακός Υπουργός Τροφίμων και Γεωργίας της Γερμανίας. Es ist mir eine große Freude, Sie heute zur Verleihung der deutsch-griechischen Berufsbildungspreise im Rahmen der 88. Thessaloniki International Fair herzlich begrüßen zu dürfen. Deutschland fungiert in diesem Jahr als Ehrengastland der Messe. Deshalb freut es mich ganz besonders, mit dieser Preisverleihung die Verbindung unserer beiden Länder zu würdigen. Για μας λοιπόν σήμερα η χαρά είναι πολύ μεγάλη, διότι μια ιδέα που προέκυψε από τους συνεργάτες του Ελληνογερμανικού Επιμελητήριο με την υποστήριξη προφανώς του Γερμανικού Υπουργείου Παιδείας αλλά και του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχανιών πλέον υλοποιείται, ολοκληρώνεται και ελπίζουμε ότι δεν θα μείνουμε εκεί, αλλά αυτό θα αποκτήσει και μια συστηματική παρουσία σε ετήσια βάση και τα επόμενα χρόνια να βραβεύουμε αυτούς που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να υπάρχει το δικό σύστημα. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία του Ελληνογερμανικού Επιμελητηρίου με συνδιοργανωτή τον Σύνδεσμο Βιομηχανιών Ελλάδος, η οποία έρχεται να επισφραγίσει το ενδιαφέρον που επιδεικνύουν ελληνικοί και γερμανικοί φορείς για την αξία και τη σημασία της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Πρωτοβουλία η οποία διοργανώνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα σε συνδυασμό με διαγωνιστική διαδικασία ανάδειξης νικητών. Τα βραβεία VET Excellence Awards Greece 2024 έχουν ως στόχο να προβάλλουν, να αναδείξουν τις επιχειρήσεις που επενδύουν στην κατάρτιση νέων εργαζομένων, υποστηρίζοντας και προωθώντας έτσι έμπρακτα τον θεσμό της μαθητείας στην Ελλάδα. Για το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Ελλάδος, το μοναδικό κοινωνικό εταίρο που έχει έδρα εκτός των Αθηνών, είμαστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση είναι πολύ υψηλά στην ατζέντα μας και έχουν ιδιαίτερη σημασία, ιδιαίτερα δε σε αυτήν την περίοδο, το είπε και ο κύριος Γούναρης, ο κύριος Πρόεδρος, που έχουμε σημαντικές ελλείψεις σε όλους τους κλάδους της οικονομίας μας. Μια που αυτός ο θεσμός, η μαθητεία δηλαδή, εφαρμόζει όπως ήδη υπόθηκε το διοικό σύστημα, το οποίο συνδυάζει με επιτυχή τρόπο την μάθηση στον χώρο του σχολείου με την μαθητεία σε πραγματικές συνθήκες εργασίας μέσα στην επιχείρηση, δεν θα ήταν δυνατόν να υλοποιηθεί με επιτυχία χωρίς τη συμμετοχή των ίδιων των επιχειρήσεων. Αυτός λοιπόν ήταν και ο στόχος αυτού του διαγωνισμού. Μία επιχείρηση που προσφέρει ποιοτικές θέσεις μαθητείας, με εκπαιδευτές που διαθέτουν τόσο επαγγελματική εμπειρία όσο και παιδαγωγική επάρκεια, μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στην ανάπτυξη καταρτισμένων ατόμων που μετά την αποφοίτησή τους θα είναι έτοιμα να ενταχθούν στην αγορά εργασίας και στην ίδια την επιχείρηση ως κανονικοί εργαζόμενοι. Πάμε στην πρώτη κατηγορία, επιχείρηση επαγγελματικά λύκεια. Το βραβείο κέρδισε το εκπαιδευτικό συγκρότημα Πλάτων ΜΕΠΕ. Το βραβείο θα παραλάβει ο κύριος Ανέστης Παπαδόπουλος, ιδιοκτήτης των εκπαιδευτηρίων Πλάτων. Το βραβείο θα δώσει η κυρία Θανασία Θεοδωρίδου, εκπρόσωπος, όπως είπαμε νωρίτερα, της Επιτροπής Αξιολόγησης των υποψηφιωτήτων. Στην κατηγορία εκπαιδευτής και επαγγελματικά λύκεια, το βραβείο θα παραλάβει η κυρία Άννα Γραμματικοπούλου, είναι προϊσταμένη βρέφων-νηπιακού Πλάτων από την επιχείρηση Πλάτων ΜΕΠΕ. Το βραβείο να παραδώσει η κυρία Φανή Μπλιούμη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Συνομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας.
Πάμε στην κατηγορία επιχείρηση επαγγελματικές σχολές. ΕΠΑΣ. Το βραβείο κέρδισε η επιχείρηση Πορτοκαλόκηπος Παιδικός Σταθμός Νηπιαγωγείο και θα το παραλάβει η κυρία Αφροδίτη Τσόγλου, ιδιοκτήτρια εκπαιδευτικός νηπιαγωγός. Το βραβείο θα παραδώσει ο κύριος Καβαθάς, Γιώργος Καβαθάς, ο πρόεδρος Ινστιτούτου Μικρών Επιχειρήσεων της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδος. Πάμε τώρα στην κατηγορία εκπαιδευτής επαγγελματικές σχολές. Το βραβείο θα παραλάβει ο εκπαιδευτής Κωνσταντίνος Τζαμπαρδάς, είναι σεφ και καθηγητής τουρισμού από την επιχείρηση Εστιατόριο Κλιματαριά. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο του Ελληνογερμανικού Επιμελητηρίου να δώσει το βραβείο στην κατηγορία επιχείρηση πειραματικές επαγγελματικές σχολές. Το βραβείο πηγαίνει στην επιχείρηση Atrium Hotels and Resorts. Το βραβείο θα παραλάβει ο κύριος Ευάγγελος Καλοκάσης, HR Manager, από τον κύριο Σπύρο Πρωτοψάλτη, διοικητή της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης, ΔΥΠΑ. Και να περάσουμε στην κατηγορία εκπαιδευτής πειραματικές επαγγελματικές σχολές. Το βραβείο πηγαίνει στον εκπαιδευτή κύριο Κωνσταντίνο Παπαζαφύρη, Rooms Division Manager από την επιχείρηση Γκρεκοτέλ Κάζα Μαρών. Το βραβείο θα παραδώσει η κυρία Μάγδα Πιστικού, υπεύθυνη εκπαίδευση Ινστιτούτου του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων. Να περάσουμε τώρα στην απονομή τιμητικών πλακετών σε επιχειρήσεις που έχουν συμβάλει, έχουν επενδύσει στην ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού, στις καλές πρακτικές του επιχειρήν. Η Lidl Ελλάς βρίσκεται για ανάδειξη καλής πρακτικής για την υλοποίηση της ειδικότητας τέλεχος λιανικού εμπορίου. Θα παρακαλούσα τον κύριο Μάρτιν Μπράντενμπουργκερ, πρόεδρος Διοικητικού Συμβουλίου και Διευθύνων Σύμβουλος της Lidl Ελλάς, να παραλάβει το βραβείο του, το οποίο θα δώσει η κυρία Όλγα Καφετζοπούλου, Γενική Γραμματέας Επαγγελματικής Εκπαίδευσης, Κατάρτισης και Διαβίου Μάθησης στο Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού. Η εταιρεία ΕΖΑ. Η ΕΖΑ βραβεύεται ως αρρωγός στην επαγγελματική εκπαίδευση. Το Ελληνογερμανικό Επιμελητήριο υλοποίησε σε συνεργασία με την ελληνική ζυθοποιή Αταλάντης, αυτά είναι τα αρχικά της ΕΖΑ, για πρώτη φορά στην Ελλάδα από τον Ιούνιο του 2019, πρόγραμμα διτής επαγγελματικής εκπαίδευσης για το επάγγελμα του ζυθοποιού, βινοποιού, βασισμένο στα γερμανικά εκπαιδευτικά πρότυπα. Την πλακέτα θα παραλάβει ο κύριος Νικήτας Ασπιώτης, Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας. Ο T Group βραβεύεται ως αρρωγός στην επαγγελματική εκπαίδευση. Προσφέρει όλα τα απαραίτητα μέσα και εργαλεία, δημιουργώντας προγράμματα και δομές που επιτρέπουν σε όλους να εξελιχθούν επαγγελματικά και προσωπικά. Το βραβείο θα παραλάβει η κυρία Χριστίνα Γιαλαμά, Διευθύντρια ICT, Consulting Solution and Service Management του ομίλου ΟΤΕ, και θα παρακαλούσα τον Δόκτορα Αθανάσιο Κελέμη, Γενικό Διευθυντή του Ελληνογερμανικού Επιμελητηρίου, να δώσει το βραβείο. Και πάμε σε μια εξίσου πολύ μεγάλη και δυνατή επιχείρηση, η Αλουμίλ. Βραβεύεται ως αρρωγός στην επαγγελματική εκπαίδευση. Εδώ και 20 χρόνια επενδύει στην εφαρμογή προγραμμάτων μαθητείας στις κατηγορίες των ΕΠΑΛ και ΕΠΑΣ της ΔΥΠΑ, στη συνεχή εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού της και στην κατάρτιση επαγγελματιών του κλάδου και άλλων ειδικοτήτων. Το βραβείο θα παραλάβει η κυρία Βασιλική Τζίκα, Διευθύντρια της Ακαδημίας της Αλουμίλ, και παρακαλώ την κυρία Σαράντη, την πρόεδρο του Συνδέσμου Βιομηχανιών Ελλάδος, για την βράβευση. Όλοι οι ομιλητές συνεχάρισαν εκπαιδευτικούς και επιχειρηματίες για τη συμμετοχή τους στον διαγωνισμό, για τα εξαιρετικά τους αποτελέσματα και για την πρωτοπορία τους χάρη στις καινοτόμες πρακτικές που εφαρμόζουν. Η εκδήλωση γνώρισε ιδιαίτερη επιτυχία λόγω τόσο της αυξημένης προσέλευσης του κόσμου, όσο και της θετικής ατμόσφαιρας που επικρατούσε ανάμεσα σε βραβευθέντες, απονέμοντες και το κοινό.